Οι 12 άθλοι του Ηρακλή και οι συμβολισμοί τους και σειρά έχει ο 7ος άθλος, όταν ο Ηρακλής κλήθηκε να πιάσει τον ταύρο της Κρήτης. Από πού προήλθε λοιπόν αυτός ο ταύρος στην Κρήτη? Σύμφωνα με άλλο κομμάτι της μυθολογίας, ο Μίνωας, ο βασιλιάς της Κρήτης, κάποια στιγμή υποσχέθηκε στον Ποσειδώνα ότι ό,τι κι αν το εμφάνιζε από τη θάλασσα, εκείνος θα το θυσίαζε προς τιμήν του. Τότε ο Θεός του έστειλε έναν πανέμορφο λευκό ταύρο. Μόλις ο Μίνωας είδε αυτό τον ταύρο, μαγεύτηκε τόσο πολύ από την ομορφιά του και αποφάσισε να θυσιάσει έναν άλλον ταύρο. Σιγά μην ο Θεός καταλάβαινε τη διαφορά. Έλα όμως που το κατάλαβε και θύμωσε ο Ποσειδώνας, ούτως ή άλλως ξέρουμε ότι ο Ποσειδώνας είναι και λίγο εκδικητικός. Τι έκανε λοιπόν? Εξαγρίωσε τον ταύρο και αυτός πλέον ήταν ανεξέλεγκτος και γύριζε σε όλη την Κρήτη και κατέστρεφε τα σπαρδά των ανθρώπων. Τι έκανε τότε ο Ευριστέας? Ο Ευριστέας ζήτησε από τον Ηρακλή να πιάσει τον ταύρο της Κρήτης και να του τον φέρει πίσω ζωντανό. Πράγμα που ο ήρωας έκανε. Όπως λοιπόν περιγράφεται από τη μυθολογία, αυτός ο ταύρος ήταν ανεξέλεγκτος. Δεν μπορούσε να ελέγξει την ορμή του. Και αυτό άλλωστε συμβολίζει και ο άθλος. Συμβολίζει δηλαδή τις ζωώδεις ορμές που έχει ο άνθρωπος. Ειδικά τις σεξουαλικές ορμές που έχει, που συχνά γίνεται πηγή κακών. Μπορεί ένας άνθρωπος να μην μπορεί να αντιθασέψει τις ορμές του και να οδηγηθεί σε κάθε είδους εθισμό, μπορεί να οδηγηθεί στο να πληγώσει, να προδώσει αγαπημένα πρόσωπα, μπορεί γενικά να έχει μια σειρά από δυσάρεστες επιπτώσεις. Και τι κάνει λοιπόν σε αυτή την περίπτωση ο Ηρακλής? Τον σκοτώνει? Όχι βέβαια, δεν χρειάζεται να συγγύσουμε για πάντα τις ορμές μας. Αυτό που χρειάζεται είναι να τις τυθασεύσουμε. Με τον άριστον, έλεγαν οι αρχαίοι μον πρόγονοι, και αυτό ακριβώς είναι που χρειάζεται να κάνουμε. Να τυθασεύσουμε τον ταύρο μέσα μας, να τυθασεύσουμε τις ορμές μας, ώστε να είμαστε κύριοι του εαυτού μας και να μην κάνουμε κάτι το οποίο αργότερα θα μετανιώσουμε. Ή τουλάχιστον να μην ξανακάνουμε κάτι το οποίο αργότερα θα μετανιώσουμε.